ξέρω τώρα πώς να το δω αυτό. Ούτε εγώ. Πίστεψέ με. Και επειδή είμαι ένας άνθρωπος διακριτικός. Αλλά είμαστε στο Power of Love. Ένα ζευγάρι φιλήθηκε. Μισό φιλάκι, αλλά φιλάκι. Ποιο φιλί, είδαμε κανένα φιλί. Ναι, είδαμε ρε τη φιλή μας. Τέσσερις φορές. Νέλη. Τι? Πέντε φορές τη φίλησα. Έξι. Τέσσερις. Θέλω, Νίκο, να μου πεις τι σήμαινε αυτό το φιλί. Τι σήμαινε. Ό,τι είδατε. Όχι, θέλω να μου πεις. Τα ό,τι είδαμε, εντάξει. Τι σήμαινε. Ήτανε μια κίνηση αισθηκτοδός που βγήκε εκείνη τη στιγμή. Πώς έκανε το αισθηκτό. Δηλαδή είσαι τόσο αισθηκτόδης και δεν μπορείς να συγκρατηθείς που τώρα είσαι εδώ ναι. μέσα τώρα 9 εβδομάδες ναι. και έχουν περάσει τόσα κορίτσια, το αισθηκτό σου δεν σου βγάλε τόσα να κορίτσια, φιλήσεις πού, δεν έχουν περάσει έτσι. Πολλά κορίτσια, συγγνώμη. Τι? Δεν περάσανε πολλά κορίτσια. Από αυτό το σπίτι. Όλα και ένα ζευγάρι. Η Τζούλια είχε μείνει μόνο. Όταν έφυγε ο Αντρέας κιόλας. Δεν ήταν καμία άλλη. Σε χάλασε, ήθελες να φιλήσεις καμιά άλλη. Με την κουτάλα. Δεν ξέρει. Για πες, κάτσε η Στέλλα κάτι θέλει να πει. Τι λες. Τι λέει ο Δήμουρος. Δήμουρος. Εσύ κατάλαβες. Τι θα πει ενσυχτοδός, να πω ότι πέθαινε η Κλαούντια, αλλά υποθυμούσε και ήθελε στο φιλί της ζωής, να το καταλάβω το ενσυχτοδός. Αλλά αυτό δεν είναι ενσυχτοδός. Στέλλα, θα συμφωνήσω. Θέλω η Κλαούντια να μου πει τι κατάλαβα από αυτό το φιλί. Γενικά κατάλαβα ότι όταν τον τσιγκλάς με ατάκες και το προσβάλλεις ειρωνικά, μόνο εκεί κάπου θα... Αυτό είναι για τον Νίκο, γιατί θέλω να το ταΐσουμε με το κουταλάκι για να κάνει κίνηση. Ο Νίκος είναι σαν τις ηλεκτρικές συσκευές που τις κλωτσάς και δουλεύει. Νίκο, πολύ ευγενικό, αλλά τι δεν μπορούσα να μην γελάσω. Αντρέα, εσύ που έχεις το χάρισμα. Ναι. Να... Τι να πω. Να βλέπεις τα μελούμενα. Πώς. Πώς το βλέπεις αυτό. Ο Νίκος πιστεύω δεν θέλει την Κλαούντια. Με ρώτησε κάτι η Μαρία και απάντησε. Άρα δεν το βλέπεις να εξελίσσεται. Όχι, λέω πιστεύω εγώ ότι δεν θέλει την Κλαούντια. 100%. Ερωτικά. Από τον τρόπο που... Που τον βλέπω εδώ μέσα. Η απάντηση του παίχτη είναι αλήθεια. Ο Σοκράτης. Είναι το τέρας. Στο παιχνίδι είναι ή όχι. Θέλετε να μου πείτε και τα κορίτσια τι πιστεύετε, Άννα. Τι πιστεύω εγώ. Εγώ πιστεύω ότι έχει... Συγγνώμη, Κλαούντια, θες να το κάνουμε αυτό ή όχι. Α, δεν με ενοχλεί καθόλου. Είναι κάτι, τι γνώμη σου θα πούν. Καθόλου. Φυσικά. Είναι κάτι που έχει δώσει χιούμορ, έχει και λίγο φλερτ. Έχει και μια κοπέλα, την Εύα, που έχει μπει καινούρια τώρα. Δεν ξέρω. Εγώ προσωπικά είμαι αρκετά μπερδεμένη, όπως το λέει και η Άννα τώρα, πραγματικά. Γιατί στην αρχή είδα ο Νίκος που μιλούσαμε και. Κάναμε το κόκκινο δωμάτιο, που τον κάλεσα δύο φορές. Μετά έκανε το κόκκινο δωμάτιο με την Κλαούντια. Στο κόκκινο δωμάτιο τον ρώτησες για την Κλαούντια. Λίγο ένα λεπτό. Να παρέμβω λίγο, παρακαλώ. Το κόκκινο δωμάτιο το έκανα με την Κλαούντια για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Επειδή είχαμε αφήσει, όπως είχατε πει όλοι σας, ότι στον καλά, είχαμε αφήσει κάποιες εκκρεμότητες. Κλαούντια, είναι έτσι? Ναι, αν θέλεις να το δικαιολογηθείς για να ανοίξεις το δρόμο σου, κάντο και πιο άνετα. Όχι, δεν είπα κάτι. Απλά για να καταλάβουν για το κόκκινο δωμάτιο. Δεν κατάλαβα. Μα το κόκκινο δωμάτιο είναι στο φιλί, Ένα λεπτό. Δεν μιλάμε για κάτι άλλο. Επειδή όταν κατέβηκα κάτω στο σπίτι, καθόταν ο Παναγιώτης, ο Πάνος με την Στέλλα και ο Σοκράτης με την Κυριακή. Και με πιάσανε και μου λένε, μήπως πρέπει να ξεκαθαρίσεις λίγο τα πράγματα μπροστά στην Κλαούντια. Είπαμε 2-3 πράγματα και ανεβήκαμε με πάνω να μιλήσουμε και τι ξεκαθάρισμα έκανες επάνω, Νίκο? Τι ξεκαθάρισμα. Πήγες πάνω να ξεκαθαρίσεις. Πες μου, τι ξεκαθάρισμα έκανες. Είπαμε ότι ερωτικά δεν. Είπες επάνω στην Κλαούντια ότι ερωτικά δεν. Το είπες αυτό. Ναι, και μετά μου έριξες πάλι την πλάκα την ερωτική. Ποια πλάκα ερωτική. Μετά ξεκινήσαμε, περάσαμε σε άλλο επίπεδο μετά εμείς. Ωραία. Μα γι' αυτό σου λέω και εγώ μπερδεύτηκα. Περίμενε λίγο. Ναι, γιατί διέκοψες, Νίκο. Διέκοψες την Εύα. Μπερδεύτηκα, γιατί μετά το κόκκινο δωμάτιο με την Κλαούντια, ο Νίκος που ήταν ανοιχτές οι πόρτες, ούτε καν να έρθει. Π.χ. να είμαστε σε μια παρέα ή να πάω εγώ να καθίσω μαζί του που ήταν με την Τζούλια. Δεν μιλούσε. Δεν είχε το ενδιαφέρον όπως ήταν στην αρχή.
Με σένα. Μαζί με μένα, ναι. Εκεί με μπερδεύει εμένα όσον αφορά την Κλαούντια. Να πω κάτι. Το τι γίνεται και τι όχι. Σαφώς και δεν το φίλησα εγώ τον Νίκο.